στρίμματα, τούμπες και άφθονος χιονοπόλεμος. Αυτή η εικόνα είναι μάλλον καθημερινή στο χιονοδρομικό κέντρο του Σελείου. Οι μικροί μαθητές άφησαν για λίγο τα βιβλία τους και έκαναν τάξη τους τις πίστες. Έχουμε έρθει στο χιονοδρομικό κέντρο Σελείου και μαζί με το 4ο Γυμνάσιο Βέρειας ετοιμαζόμαστε να μάθουμε σκι. Παιδιά, ξέρετε σκι? Όχι! Μάθετε? Ναι! Το ΣΕΛ είναι το πρώτο χιονοδρομικό κέντρο της Ελλάδος. Λειτουργεί από το 1934, χρονιά που διοργανώθηκαν και οι πρώτοι πανελλήνιοι αγώνες σκι. Από τότε κάθε χειμώνα σφίζει από ζωή. Καθημερινά σχολεία από τη Βέρεια, την Άουσα αλλά και τη Θεσσαλονίκη καταφθάνουν στο ΣΕΛ για μαθήματα σκι. Οι μαθητές ανέβηκαν με τις καρέκλες. Εμείς τους ακολουθούμε με τις γουρούνες. Πηγαίνουμε στην περιοχή Αρσούμπαση, σε υψόμετρο 1650 μέτρα. Για να βρούμε περισσότερο χιόνι, γιατί όπως είδατε χαμηλά, το χιόνι ήταν λιγότερο. Πάμε! Οι περισσότεροι μαθητές κάνουν σκι για πρώτη φορά. Οι εκπαιδευτές της εταιρείας του κυρίου Γραμματικόπουλου ανέλαβαν να τους μάθουν τα πρώτα βήματα. Μπράβο Ελένη! Μπράβο Ελένη! Μπράβο Ελένη! Έτσι, πήγε! Κάτω εγώ να το πεις, έρθει και πάλι. Τα χέρια στα γόνατα! Μου αρέσει πιο πολύ το χιόνι και μου αρέσει γενικότερα τα αθλήματα στο χιόνι. Έρχομαι συχνά με τους γονείς μου και τους φίλους μου, αλλά είναι πρώτη φορά που κάνω σκι και μου αρέσει. Οι μικροί μαθητές, σε αντίθεση με εμάς, τολμούν και δεν βγαίνουν χαμένοι. Το χιόνι είναι πολύ δυνατό, αλλά εμείς αντέχουμε. Οι μαθητές βέβαια με νίκησαν κατά κράτος. Εγώ χρειάζομαι δάσκαλο για να τους λύσω, ενώ αυτοί θα δείτε. Πάμε! Πήγαμε, πήγε Ελένη, έτσι. Στα πλαίσια της γυμναστικής οργανώνουμε κάθε χρόνο εκπαιδευτικές εκδρομές και συνηθίζουμε να φέρνουμε μία-μία τάξη για να μας δοθεί δυνατότητα να μπορέσουμε να ασχοληθούμε με τα παιδιά, τους αρχαρίους πρώτα, να μάθουν τα πρώτα βήματα. Εκτός από σκι, ο επισκέπτης του χιονοδρομικού μπορεί να ασχοληθεί και με άλλες δραστηριότητες. Νοικιάζουμε σκι. Επίσης έχουμε δασκάλους οι οποίοι κάνουν τα μαθήματα του σκι. Νοικιάζουμε χιονοσανίδες, snowmobile, γουρούνες, τα ATV, έλκυθρα. Για την επιστροφή στην κεντρική πίστα του χιονοδρομικού, είπαμε να δοκιμάσουμε τι είναι ένα αέρια βόλτα. Βρισκόμαστε πάνω από την κεντρική πίστα του χιονοδρομικού. Όπως μας λέει εδώ ο Σάκης, δεξιά μας είναι η πιο δύσκολη πίστα. Στις πλαγιές του Σελείου αυτό τον καιρό προπονείται εντατικά και η παραολυμπιακή ομάδα του σκι. Στις αρχές Φεβρουαρίου θα λάβει μέρος στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα του Αϊντάχο των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Το χιονοδρομικό κέντρο τα τελευταία χρόνια έχει εξυγχρονιστεί σημαντικά. Διαθέτει εναέριες καρέκλες, 6 πιάτα και ένα λιφτ. Διαθέτει μέτριες έως πολύ δύσκολες διαδρομές. Αλλά η αλήθεια είναι ότι για τους λάτρες του σκι οι πίστες είναι μάλλον ήπιες. Αλλά για τα παιδιά... Περάσαμε καλά! Ναι! Δεν άκουσα!